Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζουμε στην ιδιαίτερη αυτή βραδιά προς τιμή της κυρίας Φρανσουάζ Δημό. Ο τίτλος του επίτιμου δημότη είναι η υψηλότερη τιμητική διάκριση που απονέμεται από τον θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο τίτλος της επίτιμης δημότισσας του Δήμου Ιστιαίας Ερυψού πρωτίστως από τον τόπο μας και αποτελεί συνάμα το μεγάλο ευχαριστώ όλων μας στο πρόσωπο και την ανεκτήμητη προσφορά της Φρανσουάζ Δημό στο κοινωνικό σύνολο. Η Φρανσουάζ Δημό, γεννημένη το 1965 στη Γαλλία, πολιτεύεται από το 2004 και έχει εκλεγεί ως πρόεδρος και μέλος σε διάφορες θέσεις. Πρόεδρος της Υπηρετικής Υπηρεσίας Πολιτικής Ασφάλειας, μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου του Σεν Ραφαέλ από το 2008 έως το 2020. Σήμερα είναι γερουσιάστρια του ΒΑΡ, νομού στην Νοτιοανατολική Γαλλία και μέλος της Επιτροπής Συνταγματικών Νόμων, Νομοθεσίας, Καθολικής Ψηφοφορίας, Κανονισμών και Γενικής Διοίκησης μετά τις εκλογές του 2020. Επιπλέον έχει τη θέση της γερουσιάστριας στην ομάδα Les Weekend. Η ίδια εργάστηκε στο Φλάβιον Τερανέ, στο Γρηγορήμανο του Δήμου Ιστιαίας Ερυψού το 1988, ακολουθώντας τους γονείς της που επισκέπτονταν κάθε χρονιά την περιοχή για τις θερινές τους διακοπές και είχαν αγοράσει ένα σπίτι στον Άγιο Γεώργιο Λιχάβας. Η αγάπη της για την περιοχή την όθησε να κτίσει τη δική της οικία στη Λιχάβα, την οποία επισκέπτεται τακτικά, αλλά και να προσφέρει στον τόπο που δέχτηκε την εγκαρδιότητα την ίδια και την οικογένειά της. Η αγάπη της αποδείχθηκε με την αφιλοκριτή προσφορά της προς τον τόπο με 2 δωρεές το 2010 και το 2023, ενός και 2 πυροσβεστικών οχημάτων αντιστοίχως, μεσολαβώντας στην πυροσβεστική υπηρεσία της Γαλλίας και στην υπηρεσία πολιτικής προστασίας της χώρας. Η τελευταία και πιο πρόσφατη δωρεά της, τον Ιούνιο του 2023, λαμβάνει μεγαλύτερη αξία, καθώς έχουν προηγηθεί οι καταστροφικές πυρκαγιές του 2021 και η ανάγκη για διαφύλαξη του πράσινου του Δήμου είναι αυτονόητη και επιτακτική. Η κυρία Δημό παραμένει δραστήρια τόσο στη χώρα της όσο και στην Ελλάδα σε θέματα πολιτικής προστασίας, τουρισμού και προστασίας του περιβάλλοντος. Για όλους τους παραπάνω λόγους και για να τιμηθεί η μεγάλη αυτή δωρήτρια, εισηγούμε την ανακήρυξη της Φρανσουάζ Δημό σε επίτιμη δημότισσα προς αναγνώριση της αδιαμφισβήτητης προσφοράς της στο Δήμο Ιστιαίας Ερυψού. Στη συνέχεια, αφού ελήφθησαν υπόψη τα ανωτέρω, ο πρόεδρος κάλεσε το σώμα να αποφασίσει επί του θέματος. Το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει ομόφωνα την ανακήρυξη της Φρανσουάζ Δημό σε επίτιμη δημότισσα του Δήμου Ιστιαίας Ερυψού προς αναγνώριση της αδιαμφισβήτητης προσφοράς της. Σας ευχαριστώ. Θα μεταφράσω στα γαλλικά. Chers amis, nous vous souhaitons la bienvenue à cette soirée particulière à l'honneur de Madame Françoise Dumont. Le titre de citoyen d'honneur est la distinction la plus haute décernée par l'institution de l'administration locale. Le titre de citoyen d'honneur de la municipalité d'Istria-et-Ipsos honore surtout notre lieu commun en symbolisant en même temps le grand merci de nous tous envers la personne et le service inestimable de Françoise Dumont à la société et au bien commun. Αξιότιμοι γερουσιαστή του ΒΑΡ, Φρανσουάζ Δημό, σεβαστοί πατέρες, άρχοντες, φίλες και φίλοι, δημότες Ιστιαίας Ερυψού, sénatrice du VAR, représentant du clergé et représentant du corps de sécurité de la municipalité d'Istria-et-Ipsos. Αξιότιμοι κύριε Αντιπεριφερειάρχη Παιδείας, κύριε Γαλάνη, Messieurs vice-présidents d'éducation régionale, Monsieur Galanis, και αξιότιμη και καλή μας φίλη Μαρία Νεγνώστου, Αντιπεριφέρειαρχη Πολιτισμού, σε καλώ στο βήμα για έναν σύντομο χαιρετισμό. Madame Mariana Agnostou, vice-présidente du Conseil régional pour la culture. Venez. Καλησπέρα σας, αξιότιμη κυρία Δημόν, αγαπητοί φίλοι και φίλοι. Εκ μέρους της, σας κουράσω πολύ, εκ μέρους της Περιφέρειας και του Περιφερειάρχη μας, του κυρίου Φάνη Σπανού, θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα εδώ, που μας έχετε ενισχύσει με την αγάπη σας και τη γενεοδορία σας μετά από μία με πολύ μεγάλη δοκιμασία σε ζητήματα.
chère Madame Dumont, en représentant le chef de la région Fanis Panos, nous voudrions vous remercier pour votre offre dans beaucoup de sujets. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την αγάπη σας, για αυτόν τον τόπο, για την γενναιοδωρία σας, για την προσφορά σας και για την προσπάθειά σας να δυναμώσουμε σε θέματα που φάνηκε ότι έχουμε ανάγκη μετά από μια πολύ μεγάλη δοκιμασία. Je voudrais vous remercier pour votre amour pour la région, votre offre, et plus précisément parce que on avait besoin de votre aide après une période très très difficile pour notre région. Πολύ μεγάλη μας τιμή η ανακήρυξή σας σήμερα ως επίτιμη δημότης αυτού του τόπου. Ευχόμαστε από καρδιάς να είναι καλοστέργητο. Να είστε καλά. C'est une très grande honneur pour nous que vous soyez la citoyenne d'honneur de notre municipalité. On vous souhaite que vous restez dans ce poste pour beaucoup de temps. Έκανα αυτή τη μικρή παρέκκληση από το πρόγραμμα της τελετής. Je fais cette petite intervention du programme cérémonial. Καλώντας την αγαπημένη μας αντιπεριφερειάρχη να En invitant la vice-présidente du conseil régional να απευθύνει το σύντομο χαιρετισμό σε αυτήν την ωραία βραδιά. À adresser une salutation à cette soirée. Γιατί η συμμετοχή όλων των επιπέδων της αυτοδιοίκησης Parce que la participation de tous les niveaux de l'administration locale, της Εκκλησίας, de l'Église, των σωμάτων ασφαλείας, des corps de sécurité, αλλά και όλων των φίλων των δημοτών που μέσα στις δύσκολες μέρες του καλοκαιριού, που όλοι έχουν τις δουλειές τους, βρίσκονται εδώ για να τιμήσουν την αγαπημένη μας Françoise Dumont. et surtout de tous les habitants et des amis de la région qui ont aidé pendant les temps difficiles et qui sont ici maintenant pendant cette soirée pour honorer Madame Dumont. Ο τόπος αυτός, Ce lieu, ce pays, notre pays, μαθημένος στους κανόνες της κακοδαιμονίας του, qui est apprenti aux règles de sa malchance, δεν είναι συνηθισμένος στο να αποδίδει τιμές σε αυτούς που τις πρέπει. C'est pas d'habitude, c'est pas dans l'usage de ces lieux qui avaient beaucoup de malchance à honorer les personnes qui doivent être honorées. Και αξίζει να αναφερθεί ότι στα 10 χρόνια, στα 13 χρόνια της ιστορίας του Δήμου Ιστιάς Λειψού είναι η πρώτη φορά που ανακηρύσσουμε δημότια επιτιμή. Et il est à mentionner que pendant les 13 années de l'histoire de la municipalité d'Istiaia-Ipsos, c'est la première fois que nous proclamons la citoyenne d'honneur, un citoyen d'honneur. Και αυτό έχει ακόμα έναν ισχυρό συμβολισμό, γιατί ο τόπος γυρίζει σελίδα και αποδίδει τιμή και ευχαριστίες σε αυτούς που προσφέρουν σε αυτόν. Et ça, c'est là vraiment, c'est un symbolisme encore plus fort parce que le lieu peut tourner la page et peut honorer, peut faire les honneurs, peut faire l'honneur aux personnes qui doivent les avoir. Η Françoise Dumont, πριν ξεκινήσει η εκδήλωση, μας είπε ότι ο τόπος αυτός είναι η πατρίδα της καρδιάς της. Françoise Dumont, avant le début de notre soirée, nous a dit que ce lieu, notre lieu commun, est le pays de son cœur. Και αυτό προφανώς έχει μια εξήγηση την οποία της την οφείλουμε. Et ça, ça peut s'expliquer, et on lui doit cette explication. Προφανώς, αυτό το οποίο φαίνεται είναι το μοναδικό περιβάλλον της Βόρειας Εύβοιας του Ιδίου Ιστιαίας Λειψού. Bien évidemment, c'est qui peut, tout le monde qui peut voir ça, c'est l'environnement exceptionnel de la municipalité d'Istiaia-Ipsos. Είναι αυτό που καλεί
όλους τους επισκέπτες να ξαναρθούν και να ξαναρθούν και τελικά να προσπαθήσουν να μείνουν σε αυτόν τον τόπο όσο περισσότερο μπορούν. C'est cet environnement d'une beauté exceptionnelle qui invite tous les visiteurs qui viennent ici à venir et à revenir de nouveau, tout le temps. Όμως, για όλα αυτά, προφανώς έχουν μιλήσει κι άλλοι. Και γι' αυτό θα αναφερθώ στον αρχαίο Έλληνα συγγραφέα, τον Πλούταρχο. Toutefois, de tout ça, il y a aussi d'autres personnalités qui ont fait la parole de tout ça. Et donc, je vais mentionner l'auteur ancien Plutarchos. Ο οποίος, perigράφοντας αυτόν τον υπέροχο και μοναδικό τόπο, λέει εννοεί τα καλά της γης και της θάλασσας, το ωραίο περιβάλλον δηλαδή, qui, en décrivant ces lieux magnifiques, fait l'hymne de ces biens, c'est-à-dire le paysage et la mer, και αποκαλεί αυτόν τον τόπο κοινό των Ελλήνων οικητήριων. Τόπο δηλαδή όλων των Ελλήνων. et appelle ce lieu magnifique lieu commun de tous les Hélènes. Ερμηνεύοντας σήμερα παρουσία της κυρίας Φρανσουάζ Ντιμόν, το Βίκτορα Ουγκό, En interprétant aujourd'hui, en présence de Françoise Dumont, Victor Hugo, ο οποίος έρχεται πολύ όμορφα να συμπληρώσει αυτά που μας καταλείπει για τον τόπο μας ο Πλούταρχος, qui vient compléter ce que Plutarque a dit à propos de notre région, θα αναφερθώ στο ότι ο Βίκτορ Ουγκό λέει je veux mentionner tout ce que Hugo dit. ο κόσμος είναι η Ελλάδα που διαστέλλεται, Le monde, c'est la Grèce qui s'agrandit και η Ελλάδα είναι ο κόσμος που συστέλλεται. et la Grèce, c'est le monde qui se rétrécit. Ο τόπος λοιπόν αυτός είναι η πατρίδα της καρδιάς της Φρανσουάζ Ντιμόν, γιατί είναι το κοινό οικητήριο όλων των ανθρώπων, όλων των Ελλήνων, γιατί όλοι που υπηρετούμε και πιστεύουμε στις ίδιες αρχές του πολιτισμού, Ce lieu, alors, c'est le lieu adoré de tous, parce que c'est le lieu commun de tous les Hélènes. που η βάση τους Et nous aimons ces valeurs, les valeurs de la culture, που η βάση είναι ο ελληνικός πολιτισμός, dont la base, c'est la culture grecque. τελικά είμαστε όλοι Έλληνες. Et finalement, on est tous grecs. Tout le monde est grec. On est tous grecs. Ας περάσουμε όμως στην ουσία της δωρεάς. Mais avançons à l'essence de la donation. Η πρώτη ερμηνεία αυτής της δωρεάς είναι το υλικό της μέρος. La première interprétation de cette offre, de cette donation, c'est sa partie matérielle. Ο τόπος αυτός, δοκιμασμένος το 2021, Ce lieu, après avoir passé par des moments très très difficiles en 2021, από τις καταστροφικές πυρκαγιές του Αυγούστου, après les incendies dévastateurs d'août, βρέθηκε αντιμέτωπος με την αδυναμία του κράτους να αντιμετωπίσει αυτή την απειλή. a été trouvé face à l'incapacité de l'État de confronter cette menace. Η δωρεά λοιπόν των δύο περιοριστικών οχημάτων στο Δήμο Εστίας Λειψού Alors, la donation de 2 camions d'incendie à notre municipalité έρχεται να συμπληρώσει την προσπάθεια της πολιτείας για την οργάνωση ενός συστήματος όσο πιο αξιόπιστης πυρόσβεσης για τις δασικές πυρκαγιές. Vient compléter la partie du fait de l'État grec dans le domaine de la des incendies, c'est ça. Comment gérer de la gestion des incendies. Πέραν τούτων όμως υπάρχει και το ηθικό μέρος αυτής της δωρεάς. À part ça, il y a aussi la partie morale de la donation. Αρχικά συμβολίζει τη σχέση των δύο κρατών.
Au primaire, c'est la relation entre les deux États. Ça symbolise ça. Της Γαλλίας και της Ελλάδος, de la France et de la Grèce, των οποίων οι δεσμοί είναι προαιώνιοι, dont les liens, dans l'ancienneté, sont vraiment... και ουσιαστικά βασίζονται στην πίστη στις ίδιες αρχές του ανθρωπισμού και της δημοκρατίας. Oui, leurs liens sont très anciens et sont basés dans la croyance de l'humanisme et de la démocratie. Έρχεται όμως και το μέρος της ίδιας της ουσίας της φύσης της δωρεάς, της κυρίας της Μόν. Mais vient aussi l'essence, le cœur en fait de cette donation de Madame Dumont. Που έχει να κάνει με την προσπάθεια που μπορούμε να κάνει ο καθένας από εμάς να βοηθά από όποιο επίπεδο επιληθεί την πολιτεία ή και οποιαδήποτε πολιτεία για την υπηρεσία του τόπου. Et ça c'est vraiment ce que chacun de nous peut faire pour son lieu, n'importe de quelle position il fonctionne, c'est ça. Il faut offrir ses services. Αυτή η δωρεά όμως, cette donation pourtant, από την αρχή της αντιμετώπισε δυσκολίες. A eu des difficultés dès le début. Χρειάστηκε πάνω από 1,5 χρόνος για να μπορέσει να υλοποιηθεί. Nous avons mis plus d'un an et demi pour que la donation soit accomplie. Όμως τελικά τα καταφέραμε. Mais on a bien arrivé au bout. Γιατί ενώσαμε τις δυνάμεις μας για την επίστευση του κοινού στόχου. Parce qu'on a réuni nos forces pour l'objectif commun. Voilà. Κύριος και μοναδικός αντίπαλος, η ελληνική γραφειοκρατία, την οποία ευτυχώς ξεπεράσαμε. Le seul moyen adversaire, c'était la bureaucratie grecque qu'on a surpassée. Αυτή η δωρεά όμως, Mais cette donation ανοίγει μπροστά μας και μια νέα πρόκληση. nous offre une challenge nouvelle. Και είναι η πρόκληση της χρήσης και της λειτουργίας των οχημάτων. En fait, c'est l'emploi, c'est l'utilisation, l'emploi des véhicules. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει παρά με τη μοναδική συνέργεια του Δήμου Ιστίας Ευθύψου με τους εθελοντές δασοπυροσβέστες, οι οποίοι πιστοποιημένοι είναι μέλη του Μητρώου της Πολιτικής Προστασίας της Ελλάδος. Et ça, on peut le faire par les volontaires. Ça, c'est un travail conjoint des volontaires de notre municipalité et en plus des sapeurs-pompiers qui sont enregistrés, qui sont répertoriés, enregistrés dans le registre de la protection civile de Grèce. Οι οποίοι συντονισμένα και υπό την εποπτεία της πυροσβεστικής υπηρεσίας, qui, sous la coordination du service des sapeurs-pompiers, θα συνεισφέρουμε βάζοντας πλάτη στη δύσκολη δουλειά τις μέρες επιφυλακής, αλλά ακόμη και όταν θα επιχειρούν για πυρόσβεση. vont contribuer pendant les jours difficiles où il y a un danger d'incendie pour surveiller, mais en même temps, si le cas arrive de gérer un nouveau feu. Και επειδή εμείς οι πολιτικοί είμαστε πολύ καλοί στα λόγια συνήθως, parce que nous les politiques, nous sommes très beaux quand on parle. Και είμαστε πολύ δυνατοί στο να δίνουμε υποσχέσεις, ειδικά στις προεκλογικές περιόδους. Et nous sommes très forts quand on donne des promesses pendant les temps juste avant les élections. Θα βάλουμε τον πύχη ψηλά για την επόμενη αντιπυρική περίοδο. On va avoir un objectif. Notre objectif doit être très haut pour la période de feu prochaine. Το 2024, l'année 2024, οι πιστοποιημένοι εθελοντές του Δήμου Ιστίας Ευθύψου, les volontaires qui sont les volontaires diplômés de l'Istia Ethipsos, με τους οποίους είμαστε σε απόλυτη συνεννόηση και συνεργασία,
et avec qui on est en entente et compréhension absolue. Θα βρισκόμαστε στους δρόμους, στα δάση, όπου επιθυμεί και διατάσσει η πολιτική υπηρεσία για να υπηρετούμε κι εμείς το δικό μας καθήκον. Nous serons partout, dans les rues, dans la forêt, dans tous les lieux où le service de sapeurs-pompiers ordonne pour surveiller, pour faire notre droit. Προφανώς χρησιμοποιώντας τα δύο κύματα τα οποία μας έχει δωρήσει το Γαλλικό Πυροσβεστικό Σώμα. Bien évidemment, en utilisant les deux camions d'incendie que les sapeurs-pompiers de France nous ont donnés. Ήρθε η ώρα να καλέσω την κυρία Τιμών στο βήμα. Le temps est venu que Madame Dumont s'approche Για να της αποδώσουμε και την τιμή με όλα τα διαφορετικά όπως έχει αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Η ανώτατη διάκριση για το Δήμο Εστίας Λειψού Ça, c'est la distinction la plus haute de notre municipalité. συνοδεύεται με την απονομή αυτού του μεταλλείου. Est accompagnée par le discernement de cette médaille. Σχεδιάστηκε ειδικά για αυτή την τελετή. La médaille a été dessinée pour cette cérémonie. Είναι εμπνευσμένο από την αρχαία ιστορία του τόπου. Elle a été inspirée par l'histoire ancienne de ce lieu. Είναι το γνωστό μοτίβο των απεικονίσεων των αρχαίων νομισμάτων της Εστίας. C'est le motif connu des monnaies, des anciennes monnaies d'Istia. C'est un motif connu. Και αξίζει να αναφερθεί και στο δημιουργό, έχει σχεδιαστεί από την καλή του συνεργάτη, την αρχαιολόγο Αμαλία Κατερέλου. Et il faut donner aussi la collaboratrice, Madame Amalia Cattarello, a fait le dessin de cette médaille. C'est elle qui a fait le dessin. Σας παρακαλώ όλους να σηκωθείτε όρθιοι, γιατί Alors, je vous prie de vous rester debout. μετά την απονομή του μεταλλείου θα ακολουθήσει η ανάκριση του Εθνικού Ύμνου της Γαλλίας. Parce qu'après le discernement de la médaille, on va écouter tous ensemble la Marseillaise, l'hymne national du foot. Bonsoir à tous. Καλησπέρα σε όλους. Je suis très émue de prendre la parole devant vous ce soir. J'ai l'habitude de prendre la parole au Sénat, en France, mais c'est beaucoup plus impressionnant et émouvant ce soir.
Είναι πολύ συγκινητικό που παίρνω το λόγο μπροστά σε όλους εσάς. Έχω τη συνήθεια να παίρνω το λόγο στην Γερουσία, στη Γαλλία. Είναι πολύ πιο συγκινητικό απόψε μπροστά σας. Cher Yanis, mon ami Yanis Contias, mesdames, messieurs, Αγαπητέ Γιάννη, αγαπημένο μου φίλε Γιάννη, κυρίες και κύριοι, je suis très honorée, vraiment, et très émue de recevoir cette distinction que je partagerai, si Monsieur Yanis Contias veut bien, avec les sapeurs-pompiers de France. Είμαι πολύ συγκινημένη για αυτή τη τιμή που μου κάνετε και για αυτή τη διάκριση, την οποία, αν μου το επιτρέπετε, θα ήθελα να τη μοιραστώ και εγώ με τη σειρά μου με τους πυροσβέστες της Γαλλίας. Par mon action, je veux témoigner de mon attachement à ce territoire, à la commune, à Edip-Sosistea, à ces forêts, à ce territoire qui me donne tellement de bonheur. Με αυτή μου την πράξη θα ήθελα να εκφράσω το δέσιμό μου με αυτή την περιοχή, με αυτούς τους τόπους της εστίας Εδιψού που μου δίνουν τόσο μεγάλη ευτυχία. Je veux témoigner de ma solidarité envers les habitants de la commune. Θέλω να γίνω μάρτυρας της αλληλεγγύης μου στους κατοίκους της κοινότητας. Έχω μεγάλη αγάπη για την κοινότητα. Et je veux témoigner de mon amitié et de ma reconnaissance envers Yanis Contias qui fait tellement pour cette terre que j'aime. Και επίσης θα ήθελα να καταθέσω σε εσάς την αγάπη για τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Γιάννη Κοτσιά, που κάνει τόσα πολλά για την γη που αγαπώ. En 2021, j'ai vu les terribles incendies qui ont meurtri les forêts, qui ont détruit des villages et qui ont tellement attaqué la commune. Είδα το 2021 τις πυρκαγιές που κατέστρεψαν, πραγματικά πλήγωσαν το δάσος και κατέστρεψαν την κοινότητα, τα χωριά. Et j'ai décidé de contribuer à mon niveau à aider Yanis Contias et les gens de sa commune. Αποφάσισα και εγώ στο δικό μου επίπεδο να βοηθήσω και να βοηθήσω τον κύριο Δήμαρχο, τον Γιάννη Κοτσιά, όπως και τους κατοίκους της κοινότητας. Je considère que je reçois beaucoup, mais je dois aussi donner. Θεωρώ ότι πολλά λαμβάνω, όμως οφείλω να δώσω επίσης. Je suis donc venue le voir en mairie et je lui ai proposé un partenariat avec les sapeurs-pompiers de France, un partenariat en matériel. Και τον βρήκα στο Δημαρχείο προτείνοντάς του μια συνεργασία ανάμεσα στους πυροσβέστες της Ελλάδας και τους Γάλλους. Et je lui ai proposé ça parce que en 2021, je l'ai vu se battre, donner beaucoup d'énergie pendant les incendies et après les incendies pour reconstruire et protéger. Και αυτό το έκανα γιατί τον είδα το 2021 πώς πολέμησε για όλο αυτό. Πραγματικά αυτό ανέφερε, ότι πώς πολέμησε γι' αυτό, πώς έδωσε τον αγώνα του και πώς επίσης προσπάθησε να μπορέσει να βοηθήσει και την περιοχή αργότερα να σταθεί στα πόδια της. Il a accepté ce partenariat et ce premier don de 2 camions pour la commune. Nous avons eu quelques difficultés bureaucratiques à le faire. Δέχτηκε, λέει, αυτή την συνεργασία και βέβαια είχαμε κάποια γραφειοκρατικά εμπόδια για να μπορέσει να παραλάβει τη δωρεά των 2 πυροσβεστικών οχημάτων. Et si Yanis a cité plus tard et Victor Hugo, je vais citer le général de Gaulle. Και αν ο Γιάννης ανέφερε τον Πλούταρχο και τον Victor Hugo, εγώ θα αναφερθώ στον Général de Gaulle. Général de Gaulle disait quand il y a la volonté, il y a un chemin. Ο οποίος και έλεγε ότι όταν υπάρχει η θέληση, υπάρχει και ο δρόμος. Et nous avons trouvé le chemin par notre grande volonté d'arriver pour aider la commune. Και εμείς βρήκαμε τον δρόμο μας από τη μεγάλη μας θέληση για να βοηθήσουμε την κοινότητα. Et je suis donc heureuse de ce premier don de 2 camions
et les sapeurs-pompiers de France proposent de continuer ce partenariat avec 2 autres camions l'année prochaine. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή την δωρεά των 2 πυροσβεστικών και μπορώ να σας μεταφέρω ότι το πυροσβεστικό σώμα της Γαλλίας θα ήθελε να δωρήσει άλλα 2 πυροσβεστικά οχήματα για την επόμενη χρονιά. Et puis nous verrons avec Yanis Koncias pour que les pompiers français fassent des formations, viennent aider avec du matériel autre et des formations les volontaires de la commune. Και μετά θα δούμε με τον Δήμαρχο πώς μπορεί να γίνει για να έρθουν Γάλλοι πυροσβέστες, ούτως ώστε να δώσουν στους εθελοντές, όπως και στους Έλληνες συναδέλφους τους, αυτή την τεχνογνωσία και ίσως να μεταφέρουν τη γνώση τους, επίσης και κάποιο άλλο υλικό, για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε αυτή τη δράση. Voilà ce que je voulais vous dire et en remerciant Yanis Koncias pour sa confiance, son amitié et puis vous tous qui m'honorez beaucoup de cette belle distinction. Je suis très fière. Αυτά θα ήθελα να πω και να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο για την τιμή που μου έκανε, για τη φιλία του και όλους εσάς που με τιμήσατε σήμερα και για αυτή τη διάκριση που μου κάνατε, για την οποία αισθάνομαι και εγώ ίδια πολύ μεγάλη τιμή. Ce que je voudrais, Yanis Koncias l'a dit, c'est que quand il y a un départ de feu, que vous puissiez être équipés pour les premières attaques. Αυτό που η ίδια θέλει και που προφανώς είναι και το βασικότερο είναι ότι όταν υπάρχει ξαναεκδηλωθεί, αν ποτέ ξαναεκδηλωθεί φωτιά, να είμαστε έτοιμοι και εξοπλισμένοι να μπορέσουμε να την αντιμετωπίσουμε στην αρχή, στο ξεκίνημα, στα πρώτα στάδια. Et ce que je pourrais faire, Yanis, je le ferai du fond du cœur. Merci beaucoup. Και αυτό που θα μπορούσα να κάνω, Γιάννη, το κάνω από βάθος καρδιάς, Γιάννη, και σε ευχαριστώ. Merci beaucoup. Si vous voulez, vous me permettez un instant να αναφέρω και εγώ κάτι, ένα λεπτό. Επειδή ο Δήμαρχος ανέφερε Victor Hugo και έχουμε και το General de Gaulle, εγώ διάβασα μια φράση του Jean Monnet που πραγματικά ήταν, δεν ξέρω, νομίζω ότι ενσαρκώνει αυτό που έκανε εδώ η κυρία Dumont, που λέει ότι είχε πει κάποτε ότι τίποτα δεν είναι εφικτό χωρίς τους ανθρώπους και τίποτα δεν είναι βιώσιμο χωρίς τους θεσμούς. Alors Jean Monnet qui disait, le premier citoyen honoraire d'Europe a dit un jour que rien n'est possible sans l'homme et que rien n'est dur sans institution. Και νομίζω ότι η κυρία Dumont ενσάρκωσε πάρα πολύ το πρώτο κομμάτι αυτής της ρίξης, γιατί ξεκινάμε πάντα πρώτα από τον άνθρωπο.